Καλησπέρα τσακάλια. Ξέρετε ότι στα προηγούμενα βίντεο είπα ότι θα μιλήσουμε σε ένα motovlog για την αστυνομία. Δεν είμαι κατάλληλα ντυμένος για να μιλήσουμε για αυτό το θέμα, αλλά εν πάση περιπτώσει θα πούμε κάποιες ιστοριούλες και τι έχω ακούσει και τι έχω δει και τι έχω διαβάσει σε εφημερίδες εδώ πέρα και πώς είναι πάνω κάτω οι νόμοι. Για let's go! Καλησπέρα τσακάλια μου, καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εμείς εδώ δεν ξέρω τι έχει πάθει ο καιρός, 3 εβδομάδες τώρα μας έχει κάνει, σου λέω. Έχουν αρχίσει να ξεραίνονται τα χόρτα στην Ελβετία, ρε, το διανοείστε αυτό, ωραία. Έχουν αρχίσει να ξεραίνονται τα χόρτα στην Ελβετία. Οι Ελβετοί γεωργοί ξεκίνησαν να ποτίζουν, ρε, το διανοείστε αυτό το πράγμα. Έκλεισα το κινητό, το κλείσα. Μαλάκες, πλάκα, πήγε λίγο η ψυχή στην κούλουρη. Λοιπόν, το διανοείστε, ρε μαλάκες, ότι οι γεωργοί Ελβετοί βγάλαν τα ποτιστήρια τους. Απίστευτο. Μιλάμε, δεν το ξαναζείς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ένα μήνα συνεχόμενο να έχουμε λιακάδες. Απίστευτο, μάγκες. Πραγματικά για Ελβετία απίστευτο. Και πόσο μάλλον αρχές καλοκαιριού. Ούτε καν στη μέση ή στο τέλος. Εντάξει. Τι θα έλεγα τώρα, τσακάλια μου. Το μεγάλο θέμα που ήθελα να συζητήσουμε, η αστυνομία στην Ελβετία. Πάμε να πιάσουμε ένα θέμα που πονάει πολύ όλους τους μηχανόβιους που υπάρχουν και ζουν μέσα στην Ελβετία. Εντάξει, αυτό να το θυμάστε. Να και ένα τσακάλι. Ωραίο τσακάλι. Και που λέτε, αυτό το θέμα πονάει αρκετά όλους τους οδηγούς που γνωρίζουν να οδηγάνε μηχανές μεγάλου κυβισμού και δεν μπορούν να τις χαρούν μέσα στην Ελβετία, γιατί υπάρχει ο φόβος. Γιατί εδώ, μάγκες, πιστέψτε με, γι' αυτό δεν βλέπετε πολλά τρελά πράγματα στα βίντεο μου, να ξέρετε. Και άμα βλέπετε ένα, 2-3 πραγματάκια τρελά, αυτά πάλι το ρισκάρουμε, να ξέρετε. Το ρισκάρουμε, γιατί αυτά που θα σας πω τώρα, που έχω ακούσει, έχω διαβάσει και από αστυνομικούς ίδιους που έχω ακούσει πράγματα που έχω ρωτήσει, δηλαδή θα πάθετε άστο, μεγάλο τσότσο. Ειλικρινά μεγάλο τσότσο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πώς το αντιμετωπίζουμε εμείς οι μηχανόβοι? Θες να πεις οι γρήγοροι, θες να πεις οι κοντράκιδες, θες να πεις οι σουζάδικιδες, θες να πεις τα στροφιλίκια μας, όλα μαζί. Λοιπόν, ό,τι είδος κάγκουρας και να είσαι, σίγουρα είναι ότι φοβάσαι την αστυνομία, ειδικά στην Ελβετία. Γιατί, μάγκες, δεν παίζουνε. Η αστυνομία στην Ελβετία δεν παίζει, μάγκες. Έτσι και γίνει η μαλακία, ταπ, έρχεται εκεί πέρα. Τι έγινε εδώ? Αυτό και αυτό. Ποιος έφταιγε? Αυτός. Τι έκανε? Αυτό και αυτό. Ποιο ήταν νόμιμο, ποιο ήταν παράνομος? Αυτός. Γιατί, πώς, γιατί? Δεν υπάρχει, φίλε. Είμαι έτσι, είμαι αλλιώς, είχα θέμα, το κεφάλι μου, το ένα, δεν υπάρχει τίποτα. Ζορίζομαι με τα λεφτά μου, δεν θα έχω να το πληρώσω, δεν τους νοιάζει. Αυτοί θα κάνουν τη δουλειά τους. Τελείωσες, μάγκα μου. Έτσι και πες στα χέρια της αστυνομίας και είσαι παράνομος, να ξέρεις ότι έχεις τελειώσει. Αυτοί θα κάνουν τη δουλειά τους, ό,τι και να τους πεις. Πάρκαρες παράνομα, ήρθε, σε είδε ότι είσαι παρκαρισμένος εκεί παράνομα και τι του λες εσύ? Τώρα φεύγω? Μάλιστα, κύριε, πάρτε το προστιματάκι σας και καλό δρόμο. Αυτό θα σου πει. Μάγκες, ειλικρινά, είσαι παρκαρισμένος παράνομα? Πάμε να πιάσουμε σιγά σιγά ένα-ένα να τα θυμάμαι και να σας τα λέω όπως τα θυμάμαι εγώ. Ωραία, λοιπόν, οι χαρλεάδες μας, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το πρώτο πράγμα, είσαι παρκαρισμένος παράνομα. Ωραία, ωραία.
Έρχεται αστυνομικός με πεζί, έτσι. Έρχονται αστυνομικοί πεζί, έτσι. Πεζί μάγκες, χωρίς αυτοκίνητα, χωρίς μηχανάκια. Πεζί, με τα πόδια. Σκάνε μύτη, βλέπουν ότι είσαι παράνομα παρκαρισμένος. Σωστά, σωστά. Τους λες εσύ με το που τους βλέπεις, τώρα φεύγω, έφευγα. Κανένα πρόβλημα, κύριε. Με το χαμόγελο, έτσι. Και με σεβασμό, παρακαλώ. Με αρκετό σεβασμό. Ειλικρινά, λοιπόν. Με σεβασμό, με χαμόγελο, κανένα πρόβλημα. Απολύτως κανένα πρόβλημα, κύριε. Πάρτε το πρόστιμό σας γιατί είσαστε παράνομα παρκαρισμένος. Και καλό δρόμο, να προσέχετε. Αυτό. Έτσι, κύρια. Κύριε φίλε, δεν έχει τώρα μου σου του, τα ξεχνάτε αυτά. Τελείωσες. Εδώ έτσι και πέσεις πάνω σε αστυνομικό και έχεις κάνει παρανομία. Απλά περιμένεις να δεις τι έχεις να πληρώσεις ή να ξέρω εγώ τι θα πάθεις. Αυτό. Τίποτα παραπάνω. Τέλος. Που λέτε, ας φύγουμε λίγο από τα αμάξι και ας πάμε λίγο εδώ πέρα στα δικά μας τα ωραία. Λοιπόν, ένα παλικάρι σε ένα σχόλιο που με είδε να κάνω σούζα με εδώ με την ποχαχώτας μου στην Εθνική Οδό Ελβετίας. Με είδε να κάνω σούζα σε ένα βίντεο TikTok και μου λέει παίζεις με τη φωτιά. Του λέω το ξέρω. Τον έπιασαν λοιπόν με σούζα και το έκανα σχόλιο. Υπάρχει στο TikTok σε ένα βίντεο στα σχόλια, το παλικάρι θα το δείτε. Λοιπόν, για σούζα έφαγε 660 φράγκα πρόστιμο. Ελβετικά φράγκα έχουν εδώ, δεν έχουν ευρώ. 660 ελβετικά φράγκα πρόστιμο και ακόμα τρέχει με τα διαδικαστικά μετά από σχεδόν ένα χρόνο, έτσι, αν θυμάμαι καλά. Μάγκες, δεν παίζεις εδώ. Καταρχήν, να σας πω το κυριότερο, ότι είμαι οδηγός φορτηγού, άρα είμαι επαγγελματίας οδηγός. Εμένα έτσι και μου πάρουν το δίπλωμα, δεν έχω δουλειά. Που εντάξει, στη δουλειά μου λένε ότι αν στο πάρουν μια φορά το δίπλωμα για 2-3 μήνες, ρε παιδί μου, θα κάνεις μια δουλειά άλλη, η οποία είναι μέσα στην δουλειά, μέσα στο εργοστάσιο και όχι να βγαίνω έξω. Ωραία. Πρώτον αυτό. Αλλά άμα στο ξαναπάρουν δεύτερη φορά, η δουλειά σε διώχνει. Μαγκές, ούτε εκεί συγχωρούν. Δηλαδή δεν είναι να παίζεις με αυτό το πράγμα και ούτε η αστυνομία συγχωρεί. Άμα η αστυνομία σου πάρει δεύτερη φορά το δίπλωμα μέσα στον ίδιο χρόνο, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να στο πάρουν τελείως. Και όταν λέω τελείως, δεν εννοώ στο πήραμε τελείως για 3 χρόνια και ξαναπάρ το πίσω. Έχει η μανούρα, μπορεί να στο πάρουν εντελώς όμως, ωραία, και να πρέπει να ξαναδώσεις, αλλά όχι αμέσως. Να σου βάλει μια ρήτρα 2-3 χρόνια μετά να μπορείς να ξαναδώσεις εξετάσεις για να πάρεις το δίπλωμα. Είτε αυτοκινήτου είτε μηχανής. Άμα σε πιάσουν με οτιδήποτε, είτε με τη μηχανή, είτε με το αυτοκίνητο, είτε με το φορτηγό, κάνω μαλάκια και μου πάρουν το δίπλωμα, το παίρνουν όλο. Δεν σου παίρνουν μόνο το αμάξι ή μόνο τη μηχανή ή μόνο το φορτηγό π.χ. Έτσι. Στο παίρνουν όλο το δίπλωμα. Τσάω. Είχαμεν. Έτσι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου μα καθόλου εύκολα εδώ στην Ελβετία. Να κάνεις τρέλες ή να πατάς γκάζια ή οτιδήποτε. Πάμε λίγο να σχολιάσουμε και το όριο της ταχύτητας. Λοιπόν, πες ότι έχουμε αυτή η ζώνη εδώ, ο δρόμος που πάμε, και τι όμορφο τοπίο, μάγκες, έτσι. Πανέμορφο, να το γουστάρεις, να το ζαχαρώνεις αυτό εδώ πέρα, το τοπίο. Λοιπόν, λέμε ότι αυτή εδώ πέρα η οδός είναι 80. Ωραία, ωραία. Πάμε λοιπόν σε 80. Έτσι και ανέβω, ξεπεράσω το όριο για 20 χιλιόμετρα και με χτυπήσει κάποια κάμερα που έχετε δει και σε παλιότερο βίντεο, Blitz που τα λένε εδώ, κάμερα ταχύτητας, εν πάση περιπτώσει. Άμα με χτυπήσει μια κάμερα με 20 χιλιόμετρα παραπανίσια, αλλά δεν τα έχω ξεπεράσει τα 20, ωραία. Πόσο με χτύπησε, γιατί εμένα μπορεί η μηχανή μου να δείχνει 100, αλλά η κάμερα έχει άλλο ραντάρ. Μπορεί να με χτυπήσει η κάμερα με 90, με 80 π.χ., να μην έχω ξεπεράσει τα 20. Τέλος πάντων, η κάμερα που θα σε τραβήξει φωτογραφία, εάν έχεις ξεπεράσει τα 20 χιλιόμετρα, φίλοι μου, αρχίζεις και έχεις θέμα να σου πάρουν για ένα μήνα το δίπλωμα, συν ένα πρόστιμο αρκετά ψηλό. Μετά πάμε
στην υπερβολική ταχύτητα. Ότι και καλά είναι 80 και εσύ πήγαινες με 160. Άρα τα διπλάσια χιλιόμετρα, έτσι. Μαγκές, στα διπλάσια χιλιόμετρα αρχίζεις και φλερτάρεις με τη φυλακή. Δεν κάνω καθόλου χαβαλέ, δεν το λέω καθόλου για πλάκα. Στα διπλάσια χιλιόμετρα του ορίου ταχύτητας που έχουν ορίσει στο συγκεκριμένο δρόμο, σε 50-100, σε 70-140, σε 80-160, στην Autobahn 240. Autobahn είναι η εθνική οδός, έτσι, να γνωρίζετε. Λοιπόν, καθόλου μα καθόλου χαβαλέ δεν σας κάνω. Φλερτάρετε με τη φυλακή και την κατάσχεση του οχήματος που πράξατε τέλος πάντων αυτό το αδίκημα. Ωραία. Το καταλαβαίνετε τι λέμε τώρα? Φυλάκιση με 1, 2, 3, 4 χρόνια κανονικότατα. Όχι 4 χρόνια φυλακή Ελλάδα, καλή διαγωγή 1 και παιδί είσαι και λίγο βυσματάκι 6 μήνες και βγήκες από τη φυλακή. Μιλάμε τώρα για 4 χρόνια κανονικότατα φυλάκισης. Και αν σε περίπτωση είσαι ο άντρας που δουλεύει και φέρνει τα λεφτά στο σπίτι, σου προσφέρει φυλακή εργασία, την οποία τα χρήματα δεν θα τα δεις ποτέ, γιατί θα τα πηγαίνουν στην οικογένειά σου με τη μία. Εσύ ταΐζεσαι, ποτίζεσαι, κοιμάσαι μέσα στις φυλακές. Οπότε τελείωσες, μαγκά. Απλά τελείωσες. Για 4 χρόνια δεν υπάρχεις. Δεν υπάρχεις και δουλεύεις και δεν χαίρεσαι και τίποτα. Δεν είναι καθόλου αστείο. Ναι, μεν μπορεί εδώ στην Ελβετία να μην είναι τόσο σκληρές ή τέλος πάντων επικίνδυνες οι φυλακές όπως είναι π.χ. στην Ελλάδα ή στη Βραζιλία, ακόμα χειρότερα τέλος πάντων κτλ. Αλλά μάγκα μου, δουλεύεις για να βλέπεις, βασικά δουλεύεις και κοιμάσαι και ξυπνάς και ζεις μέσα σε φυλακές. Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις. Αυτό ήτανε. Πόσο πιο άσχημο να στο κάνω?